Στην Αλεξανδρούπολη εκτυλίχθηκε σύμφωνα με τους Financial Times ένα από τα περιστατικά παρέμβασης των Ρώσων διπλωματών που οδήγησε το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών στην απόφαση απέλασής τους. Σύμφωνα με τη Βρετανική εφημερίδα που επικαλείται δύο πηγές με γνώση των δραστηριοτήτων τους, οι δύο Ρώσοι διπλωμάτες ήταν γνωστοί στην πόλη, στην οποία, όπως αναφέρεται, διαμένει μια μικρή κοινότητα Ρώσων με ελληνικές διασυνδέσεις. Οι δύο διπλωμάτες, σημειώνουν οι Financial Times, κατηγορήθηκαν για συνεργασία με επιχειρηματίες προκειμένου να δωροδοκίσουν τοπικούς κρατικούς αξιωματούχους, Ορθόδοξους Μητροπολίτες, μέλη πολιτιστικών ενώσεων και ακροδεξιών οργανώσεων στη Βόρεια Ελλάδα, προκειμένου να αντιταχθούν στη Συμφωνία των Πρεσπών για το Σκοπιανό. Οι Ρώσοι ήθελαν να διαλύσουν τις διαπραγματεύσεις και γι' αυτό αναβάθμισαν τη συνηθισμένη ανάμειξή τους στη Μακεδονία και τη Θράκη, δηλώνει ανώτερος Έλληνας διπλωμάτης στην βρετανική εφημερίδα Financial Times. Σύμφωνα με τις ίδιες πηγές, μία από τις απόπειρες απέτυχε όταν Έλληνας στρατιωτικός ανέφερε το περιστατικό στον διοικητή του. Δεν γνωρίζω ούτε περί χρηματισμών, ούτε περί παρανόμων ενεργειών οποιοδήποτε Ποπόφ. Εάν γίναν στο Άγιο Όρος κάποια πράγματα, εάν γίναν στη Μακεδονία κάποια πράγματα, στην Αλεξανδρούπολη τέτοιου είδους πράγματα, τα οποία βγαίνουν και βλέπω και κάποια πρωτοσέλιδα τώρα σήμερα από σένα, γιατί ακόμα δεν πήρε τις εφημερίδες μου. Λοιπόν, αυτά δεν υπάρχουν για το Δήμο της Αλεξανδρούπολης. Η τακτική σιωπής και κρυφής επικοινωνίας και διπλωματίας έρχεται να προσθεθεί τώρα και σε ένα πολύ κρίσιμο θέμα που αφορά τις ελληνορωσικές σχέσεις. Που λένε δεν ενημερώθηκαν τα άλλα κόμματα κλπ. Να φτιαχτεί η αιτία που προκλήθηκε αυτή η απέλαση για να μπορεί να γίνει η πλήρης ενημέρωση. Την ίδια ώρα, για άλλο ένα διπλωματικό επεισόδιο μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας κάνει λόγο το κρατικό πρακτορείο Ανατολού, το οποίο μετέδωσε είδηση για σύλληψη Τούρκων δημοσιογράφων στην Αλεξανδρούπολη το απόγευμα του Σαββάτου, θέμα που πρώτο δημοσιοποίησε το τηλεοπτικό δίκτυο TRT. Για το περιστατικό, το πρακτορείο Ανατολού, υιοθετώντας τους ισχυρισμούς των μελών του τηλεοπτικού συνεργείου, μεταδίδει ότι το συνεργείο του TRT είχε μαζί του κάμερες για βιντεοσκόπηση και έκανε γυρίσματα για την επέτειο της απόπειρας πραξικοπήματος στην Τουρκία. Οι αρχές αντιλήφθηκαν το συνεργείο και ζήτησαν εξηγήσεις με το Ανατολού να αναφέρει πως κρατήθηκαν επί 3,5 ώρες στο τμήμα χωρίς κανένα λόγο. Σύμφωνα με το ρεπορτάζ, πρόκειται για προσαγωγή και όχι για σύλληψη. Και πως επρόκειτο μόνο για ένα τυπικό αστυνομικό έλεγχο. Πρόκειται για την προσαγωγή, και πρέπει να το τονίσουμε αυτό εδώ, ότι είναι προσαγωγή και όχι σύλληψη, Τούρκων δημοσιογράφων οι οποίοι ήρθαν στην περιοχή μας προκειμένου να καλύψουν ένα ρεπορτάζ με αφορμή την επέτειο εντός εισαγωγικών των 2 ετών από το αποτυχημένο πραξικόπημα κατά του Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν. Οι Τούρκοι δημοσιογράφοι λοιπόν ήρθαν στην περιοχή μας, βρέθηκαν στον χώρο του αεροδρομίου της Αλεξανδρούπολης Δημόκρητος προκειμένου να βιντεοσκοπήσουν και να αναφέρουν το γεγονός ότι οι 8 είχαν έρθει εδώ με ελικόπτερο στην περιοχή της Αλεξανδρούπολης στο αεροδρόμιο. Υπήρξε κάποια κινητικότητα, ήρθε η αστυνομία, οι άνθρωποι οδηγήθηκαν στο αστυνομικό τμήμα, έγινε μια προσαγωγή και μια ταυτοποίηση στοιχείων. Οι εν λόγω δημοσιογράφοι όπως και οι οπερατέρ είχαν κάνει αίτηση στο προξενείο προκειμένου να πάρουν την έγκριση για να βιντεοσκοπήσουν εδώ στη χώρα μας. Βέβαια, για άγνωστους λόγους αυτή η έγκριση καθυστέρησε λίγο και γι' αυτό το λόγο έγινε αυτή η προσαγωγή. Οδηγήθηκαν λοιπόν στο αστυνομικό τμήμα, έγινε η ταυτοποίηση των στοιχείων, είδαν οι αστυνομικές αρχές ότι υπάρχει η έγκριση για τη βιντεοσκόπηση στο χώρο και στην περιοχή. Και μετά από αυτή τη διαδικασία, η οποία κράτησε περίπου 2 με 3 ώρες, αφαίρεσαν ελεύθεροι και πλέον συνεχίζουν τη δουλειά τους και το ρεπορτάζ τους. Από όσο ξέρω, αυτή τη στιγμή πρέπει να βρίσκονται στη Ροδόπη και να συνεχίζουν το ρεπορτάζ και τη δουλειά τους. Πτυχές της συζήτησής του με τον Αλέξη Τσίπρα αποκάλυψε ο Ταγίπ Ερντογάν σε Τούρκους δημοσιογράφους λίγα 24 ώρα μετά τη συνάντησή του με τον Έλληνα Πρωθυπουργό στο περιθώριο της Συνόδου του ΝΑΤΟ στις Βρυξέλλες. Ο Τούρκος Πρόεδρος είπε ότι συμφώνησε με τον Έλληνα Πρωθυπουργό να γίνουν προσπάθειες και να αντιμετωπιστεί με καλή πρόθεση το θέμα των δύο Ελλήνων στρατιωτικών, καθώς και εκείνο των 8 Τούρκων που διέφυγαν στην Ελλάδα μετά το πραξικόπημα. Δεν είναι να έχεις ελπίδα. Το θέμα είναι να συνεχίσεις να πιέζεις στην κατεύθυνση τα δύο αυτά παιδιά, οι δύο αυτοί αξιωματικοί, αξιωματικός και υπαξιωματικός, να γυρίσουν πίσω στην Ελλάδα και στις οικογένειές τους. Uzun ve kapsamlı bir görüşmesi oldu bu askerler meselesi dışında. Tabii birçok konu var bizim Yunanistan'la. Onların hepsi ele alındı. Yani Ege meselesinden ikili ekonomik ilişkilere, Kıbrıs meselesinden Yunanistan'da yaşayan Türk Müslüman azınlığın sorunlarına kadar birçok konu orada Atina Camii, Atina'daki cami dahil olmak üzere müftülerin seçim yoluyla iş başına geldi.
gelmesi. Και όλα αυτά την ώρα που σε πανηγυρικούς τόνους για το μακεδονικό μέλλον κινήθηκε ο Ζόραν Ζάεφ στη δήλωσή του στην πόλη Μπίτολα, όπου βρέθηκε το βράδυ του Σαββάτου στο πλαίσιο των εορτασμών της κυβέρνησης με 15 εορταστικές εκδηλώσεις σε ισάριθμες πόλεις για την πρόσκληση ένταξη στο ΝΑΤΟ. Το σύνθημα των εκδηλώσεων, που πληρώθηκαν από τον κρατικό προϋπολογισμό, ήταν το «Προχωράμε μπροστά, η Μακεδονία στο ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση». Στη δήλωσή του, που αναρτήθηκε στην ιστοσελίδα της κυβέρνησης των Σκοπίων, ο Ζάεφ αναφερόταν διαρκώς στη Μακεδονία, υποστηρίζοντας ότι έχει κάθε λόγο να γιορτάζει, διότι, όπως είπε, πραγματοποιούμε τους κοινούς στρατηγικούς στόχους, τα κοινά μας όνειρα και τις κοινές μας ελπίδες. Граѓани на Република Македонија, во сабота, на 14 јули, излезете низ градовите во Македонија, прославете, честитајте си. Одиме напред. Македонија оди во НАТО.